Άλλη μία φορά εδώ, στο sportotal.gr, με τη φίλη μας η Έφη Σφυρί, που είναι ένα είδωλο στο βόλεϊ γενικά, και στο beach volley και στο βόλεϊ. Ένα άνθρωπο που έχει μία εμπειρία στη Βραζιλία, το ξέρει τη Βραζιλία. Προσωπική φίλη του Κλέιτον. Εμείς γνωριζόμαστε λόγω του αθλήματος την άμμου και το foot volley. Το foot volley. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Μας τιμάει. Και θέλουμε να ξέρουμε την ιστορία σας. Πώς ξεκινήσατε, πώς έφτασε να είναι αυτό που έχει ακαδημίες, που θέλει να κάνει η Ελλάδα κέντρο του beach volley στην Ευρώπη. Πολύ χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Εμείς χαιρόμαστε που έχουμε εδώ, να ξέρεις. Γιατί εγώ δεν αντέχω τόσο άσχημο παιδί. Έχω κουραστεί να είναι ο πιο ωραίος εδώ μόνο ο Μαρσέλο κάθε φορά. Εγώ φέρω όμορφους. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Πώς έφερε η ζωή τώρα να είμαι συνέχεια κοντά σε Βραζιλιάνους. Και τους έχω αγαπήσει πολύ. Δηλαδή, πολλά χρόνια μέναμε στο Ρίο, προπονητές Βραζιλιάνους. Να τώρα είστε εδώ να μου τα θυμίσετε όλα. Η πρώτη επαφή με Βραζιλιάνους, ας πούμε, που ήταν για το beach volley γενικά. Ναι. Ναι. Με το Μαρκάο ή με το Αλεμάο? Λοιπόν, πρώτα γνωρίσαμε τον Αλεμάο, ένα καταπληκτικό παιδί που τον γνωρίσαμε όμως στην Καλιφόρνια. Εκεί μας πρώτο έκανε προπόνηση. Και ο Αλεμάο δεν μοιάζει με Βραζιλιάνο. Είναι όλα εκτός από Βραζιλιάνο. Αφού το παρατσούκλι του είναι Αλεμάο. Ναι, σωστό. Και το Αλεμάο στα πορτογαλικά είναι Γερμανός. Ο κόσμος που δεν ξέρει, οι Έλληνες παρακολουθούν, πρέπει να ξέρουν ότι στη Βραζιλία παίζει πάρα πολύ το παρατσούκλι. Ναι, πολύ. Μόνο παρατσούκλι. Ξεχνάτε το όνομά σας στο κανονικό. Όλοι, ο καθένας έχει ένα. Ο κόσμος δεν το ξέρει. Επίσης, ο κόσμος δεν ξέρει ότι στη Βραζιλία άγεσαι και φέρεσαι με το μικρό σου όνομα. Δεν υπάρχουν επώνυμα τόσο δυνατά. Σε έχουν βάλει ένα παρατσούκλι εκεί σε σένα εκεί. Σε χρόνο μηδέν. Όχι. Ούτε η Γκρέγκα, δεν σου λέγανε η Γκρέγκα, η Ελληνίδα. Μπορεί να σε έχουν λίγη η Γκρέγκα. Μπορεί. Και η Ξαντιά εκεί, είσαι Ευρωπαία για τους Βραζιλιάνους. Η παίχτριά μου όμως έμοιαζε πολύ με Βραζιλιάνα. Ήταν λίγο πιο μελαχρινή. Πιο μελαχρινή, αυτό που αρέσει στους Βραζιλιάνους, ξέρεις, που ήταν δυνατή, με τα δυνατά πόδια. Αυτό αρέσει πολύ στη Βραζιλία, το ξέρετε εσείς. Παίρναγε παντού η Βάσο συμπαίχτριά μου και λέγανε Λίντα. Εμένα και δεν γεγονείς. Λίντα, όποιος δεν το ξέρει, είναι η ομορφούλα. Ναι. Λίντα, και εγώ ήμουν τόσο αδύνατη και που δεν με κοίταζε κανείς στην Βραζιλία. Δεν πειράζει. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό που μας λες. Εγώ πιστεύω κάτι λες έτσι να μην φτάσουμε σε εκείνη την κουβέντα, αλλά... Έχω περάσει πολύ ωραία εγώ στη Βραζιλία. Έχουμε γυρίσει όλη τη Βραζιλία. Ξεκινήσαμε λοιπόν από αυτό. Γιατί τι κάναμε το χειμώνα στην Ελλάδα, δεν μέναμε εδώ, δεν υπήρχε κάποιος να παίξουμε ανταγωνιστικός. Ταξιδεύαμε λοιπόν η Καλιφόρνια ή η Βραζιλία και παίζαμε στο βραζιλιάνικο πρωτάθλημα. Που μπορεί να ήταν στο Μπέλο Οριζόντσε, μπορεί να ήταν στο Σαν Πάουλο, στην Γουαρουζά, ακριβώς. Σε όλους τους σταθμούς παίρναμε μέρος. Μπούζιος. Δεν έχω πάει στο Μπούζιος και θέλω πολύ να πάω. Δεν έχεις πάει στη Μύκονο? Στη Μύκονο της Βραζιλίας όχι. Περίπου, ναι. Εσείς που έχετε πάει και τα δύο, τι είναι πιο ωραία? Εγώ ήμουν πάντα, ας πούμε, εγώ είμαι από το Ρίο. Καριόκα. Αυτός το όχι, δεν είναι καμία σχέση. Εσύ από πού είσαι? Εγώ είμαι Σαν Πάολο. Αλλά τώρα, ας πούμε, επειδή έχω σπίτι στο Ρίο και πολύ κοντά στο Μπούζιος, πηγαίνω αρκετές φορές και είμαι πιο καριόκα από αυτόν τώρα πια. Επειδή διοργανώνουμε ένα training camp, η εταιρεία μου, ο σύλλογός μου, το Enso Sports Club, πάμε κάθε χρόνο. Αξίζει να πάμε στον Μπούζιος μονοήμερη ή είναι μακριά για μονοήμερη? Είναι κλειστά μάτια. Όχι, αλλά είναι λίγο μακριά από το Ρίο, λέει, για να μονοήμερη. Πρέπει να πας 2 ώρες. 2 ώρες παραπάνω. Να πας και 2 ώρες να γυρίσεις. Αλλά όταν έχει κίνηση, μπορεί να κάνει και 5 ώρες. Ας πάμε μέχρι την Μπάχα και καλά είναι. Ναι, αλλά κοίτα, αξίζει. Είναι άλλο κόσμο. Καταρχάς θα έχει εμπειρία με πολλούς ξένους, γιατί όλοι οι ξένοι που πάνε στη Βραζιλία είναι Ρίο και Μπούζιος. Θα πάνε στην Μπούζιο, εκεί εσείς θα έχει... Επειδή το Μπούζιος είναι και εκεί σταματάνε και τα κρουαζιερόπλια.
Οπότε, άμα έρχεσαι από Δεν κάτω το λένε για αυτόν Βραζιλία. τον τουρισμό τώρα, Ναι. με τα πολλά κρουαζιερόπλαια. Όχι, Ναι, αλλά αξίζει σταματάνε να πάει στον τον κόσμο. κόσμο. Αξίζει Είναι και ωραίο. για σένα και για αυτούς που πάνε για το Ναι. κάμπινγκ να πάνε. Αλλά θέλει ένα τριήμερο. Ωραίες παραλίες, καλό Όχι, κόσμο, τριήμερο καλό δεν φαγητό. έχουμε, αλλά μπορούμε να κάνουμε μια διαμονή εκεί. Ναι, μία μέρα Αλλά μπορεί. αξίζει γιατί είναι άλλο πράγμα. Το Ρίο είναι ωραίο, έχει τα πράγματα του. Αλλά εκεί είναι πιο φύση, είναι πιο καθαρό, είναι πιο πολύ λιγότερο κόσμο που έχει. Στην μία παραλία εδώ στο Ρίο έχει 100.000 άτομα. Εκεί έχει 1.000 άτομα. Είναι πιο ωραία η παραλία εκεί, έτσι, τροπική. Ναι, ναι. Αλλά έχει ένα πρόβλημα Όχι, απέστω. εκεί. Είναι πολύ αλμυρό για αυτός που είναι στο Ρίο να πάει εκεί. Το μάτι, το πρώτο που το μάτι Και πιο κρύα η θάλασσα. Μάλιστα. είναι πιο θάλασσα. natural, είναι πιο φύση, πιο Ωραία, πράσινο. ωραία. Αλλά εγώ πιστεύω αξίζει τουλάχιστον Αξίζει, μία εβδομάδα αξίζει. να μείνεις εκεί. Αξίζει. Δεν έχω μια εβδομάδα. Όχι, θα δεις, θα πάει για 2 μέρες και τώρα θα μείνει και μια μετά θα εβδομάδα. μείνει ένα μήνα εκεί. Μετά δεν θα πάει καν στο Ρίο. Αυτό Θα πιστεύω. πάει κατευθείαν στην Μπούζου. Καθεψεί εκεί. Θα πάει κατευθείαν στην Μπούζου μετά. Θα το δεις το κάμπ σου, το επόμενο, θα το κάνει στην Μπούζου κατευθείαν. Όποιος θέλει έρχεται στην Μπούζου. Η εθνική ομάδα του βόλεϊ της Βραζιλίας και γυναικείο και ανδρικό έχουν εκεί πώς λέγεται, το προπονητικό κέντρο της, εκεί σε εκείνη την περιοχή που είναι η Σακουαρέμα, που είναι η πρωτεύουσα του σερφ. Είναι 365 μέρες το χρόνο ήλιο. Είναι απίστευτο. Για να Δεν βρέχει Αξίζει θέλω να καθόλου πας. χειμώνα, παιδιά. Γι' αυτό Αξίζει διάλεξα να να πας. παίζω beach volley. εκεί Αξίζει. είναι- Δεν θέλω να έχω χειμωνιάτικα ρούχα. Όποτε θέλεις εκεί, έχω τα κλειδιά του σπίτι, πάρε και Έχει πήγαινε. σπίτι εκεί, η Αραρουάμα. Στον Και Μπούζο. είναι κλειστό. Είναι Σακουαρέμα. Σακουαρέμα, ακόμα καλύτερα. Σακουαρέμα είναι εκεί που κάνουν το σερφ. Είναι, Είναι το η πρωτεύουσα Μαρακανά του της- σερφ, του σερφ. της Βραζιλίας εκεί. Είναι top. Καλύτερα, αλήθεια. σε Αλήθεια εκείνη θα την πάω. πόλη Αλήθεια θα πάω. Δεν είναι και το προπονητικό κέντρο της εθνικής στο του βόλεϊ. Σακουαρέμα και το Μπούζιος από εκεί πόσο είναι. Είναι Με 45 λεπτά με το αμάξι. Τέλεια. Εκεί είναι θα πάω. μία άλλο ώρα, μέρος μάλλον. για να κάνεις κάμπ εσύ. Για να Θέλω πολύ, ναι. Εκεί είναι σαν Ναι. συνεισφέρει με κόσμο το Απλά παγκοσμίο. ξέρεις, οι άνθρωποι που μας ακολουθούν σε ένα κάμπ θέλουν να ζήσουν και το Ρίο. Ναι. Δηλαδή το Ναι, Ρίο. ναι, ναι. Άμα Πρέπει, ζήσει θέλουν το Χριστό. Σακουαρέμα και Μπούζους, δεν θα θέλουν να ζουν το Ρίο. Θέλουν Στο τουλάχιστον λέω. μια Είναι φορά να αλλιώς. Γιατί το όλα είναι περπατώντα, κάνει Κοίτα, όλα αυτοί περπατώντα. πιστεύω οι ξένοι θέλουν να βλέπουν το Χριστό και αυτό, τα αυτό, τουριστικά αυτό. μέρη. τα τουριστικά, Αυτό σίγουρα. να πάνε Να πάνε στην φάνε. Ακρόπολη, Ακριβώς, να- ναι, αυτό, ναι, αυτό. ναι. Είναι όλοι οι Βραζιλιάνοι που έρχονται εδώ στην Ελλάδα μου λένε Κλέη, πρέπει να πάμε στην Ακρόπολη. Εγώ έχω πάει 5 φορές στην Ακρόπολη με ξένους. Ναι, είδες. με ξένους, με φίλου που σε Εσύ παρακαλώ πόσες πάμε φορές εκεί. πήγες Ακρόπολη εδώ? Έχω πάει κι εγώ με ξένους φίλους μου να τους τη δείξω πολλές Ναι, φορές. Αλλά ξέρεις κάτι, τι κάνουμε τώρα. Κάνουμε training camp εδώ στην Ελλάδα. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Μετά την πορεία μου όλη αυτή στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, θέλουμε να φτιάξουμε την Αθήνα, την Αθηναϊκή Ριβιέρα, κέντρο για όλη την Ευρώπη. Μπράβο. Να είναι πρωτεύουσα έχουμε το beach volley. 9 μήνες το χρόνο ήλιο και καλή θερμοκρασία. Έχουμε ένα προπονητήριο φανταστικό στη Βάρκιζα. Το ξέρω, έχω πάει εκεί. Και εκεί τώρα δεν είναι μόνο beach volley, είναι και πάντελ, είναι και μπάσκετ. Πρέπει να έρθετε, πρέπει να παίξεις foot volley εκεί. Θα έρθουμε. Ναι, Έχεις δει τα Μιλήσαμε. πάντελ, τα Εγώ γήπεδά νομίζω μας. εκεί που Έχουμε είναι, μιλήσει με τους ανθρώπους, με είναι ο Τζόρτζ. ο Τζόρτζ Ο εκεί. Τζόρτζ, Έχω μπράβο. μιλήσει με τον Τζόρτζ, έχω μιλήσει και ανώτερα από τον Τζόρτζ ναι, εκεί. ξέρω. Φτάσαμε Να σε ένα φτιάξετε ένα σημείο. πρωτάθλημα, ναι. Αυτό. Με τον Τζόρτζ μιλούσαμε. Είχε το γυμναστήριο τότε. Περίμενε Σιβάρι. γιατί πάμε από την αρχή. Πάμε απ' την αρχή. Αλλιώς εμείς πήγαμε προς το τέλος. Από το τέλος θα πάμε Δεν πειράζει, ανάποδα. είμαστε όπως τις ταινίες, θα κάνουμε αναδρομές και θα γυρίσουμε. Πάμε, ναι, θα είναι Ναι. αυτές οι καλές ταινίες που Ναι, μπρος πίσω, ακριβώς. Πώς ξεκίνησε, πού ήθελε να παίζει άθλημα ή ήθελε το βόλεϊ? Με φαντάζεσαι με ένα μπαλαρίνα. Δηλαδή ο πατέρας μου κάποια στιγμή σκέφτηκε να μας πάει μπαλέτο ή να μας πάει στην τοπική ομάδα να παίξουμε Δηλαδή το βόλεϊ. βόλεϊ κέρδισε το μπαλέτο. Ναι, ξέρω Η εγώ. οικογένεια ήθελε μπαλέτο. Αφού είπες εσύ Σκεφτότανε. ήσουν αδυνατούλα, έτσι. Αδυνατούλα για Ναι, μπαλαρίνα. Είχες για μπαλαρίνα. Ναι. κορμί. Εκεί Ωραίο. στα 9-10, αλλά πήγαινα μόνο Σαββατοκύριακο. Ήταν μόνο Σαββατοκύριακο. Μετά
αυτό κάπως ξέφτισε στο μυαλό μας, σταμάτησε η αδερφή μου, εγώ ήθελα. Γενικά όμως όλα τα πράγματα ήρθαν τόσο εύκολα και μόνα τους και αυτό είναι που μου θυμίζει για πάντα η ζωή μου. Ότι πρέπει τα πράγματα να ρέουν από μόνα τους. Όταν τα πιέζεις, φύγε. Δεν πάει, δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πήγαινε μόνο του. Εγώ απλά επέλεγα. Τι να κάνω τώρα, να παίξω στην ομάδα και τώρα να σταματήσω ή να προχωρήσω. Και τώρα τι να κάνω, να πάω στον Παναθηναϊκό που με ζήτησε. Όλες οι συνθήκες συνηγόρησαν και πήγα μεταγραφή στον Παναθηναϊκό. Πάει στην ομάδα το Κορυδαλό, που είναι οικογενειακά, είναι οι φίλοι σου, είναι όλοι εκεί. Σαραντέας, φίλος του μπαμπά μου εκεί. Ήταν κοντά στο σπίτι, ξέρεις αυτά. Δεν ήταν πολύ κοντά. Όχι πολύ κοντά. Δεν ήμουν και πολύ καλή. Στην τρίτη ομάδα με έχει, στις τελευταίες. Βλέπεις πώς είναι τα πράγματα έτσι. Και ποιος ήταν ο προπονητής που, κάτι έχει αυτό το κορίτσι. Ναι, κάποια στιγμή, επειδή και εγώ δεν έδινα πολύ βάση, δεν πήγαινα πολύ προπόνηση. Μία φορά τη εβδομάδα είναι λίγο. Είναι λίγο. Κάποια στιγμή άλλαξαν όλα όταν κλήθηκα στην Εθνική Νεανίδων Κορασίδων. Όταν καν δεν έπαιζα στην ομάδα μου, άρα κάποιος προπονητής από το Εθνικό Επιτελείο είδε τα προσόντα τα δικά μου που ήμουν αδύνατη και αλτική πολύ. Χωρίς να έχω καμιά ιδιαίτερη παιδεία σε στίβο. Δηλαδή τώρα σκέφτομαι αν είχα το παιδί μου, δηλαδή τι πρέπει να κάνει για να κάνει πρωταθλητισμό. Χρειάζεται να έχει ευληγησία, κάτι που εγώ, καταλαβαίνεις, δεν είχα. Δηλαδή ήταν νάτουρα. Ναι, αλλά κοίτα πώς είναι η ζωή. Συμφωνώ με αυτό που λες. Οι προπονητές του σύλλογου σου δεν είχαν καταλάβει τι είχαν. Ένα προπονητή της Εθνική Ελλάδος, Κορασίδων, βλέποντα ένα αγώνα δικό σας, λέω αυτό το κορίτσι μου κάνει. Ναι. Μπορεί να μην είχες εκείνη τη στιγμή, ξέρεις, τα προσόντα που χρειαζόταν. Δεν είχα και στην Εθνική που κλήθηκα στη γυναικών. Συγγνώμη, σε διάβασα. Ναι. Κλήθηκα στην Εθνική Γυναικών όταν δεν ήμουν τόσο καλή. Απλά με το όραμα ότι θα γίνω. Αλλά είχες το όραμα ότι θα γίνω καλή. Εγώ... Θα κλείσω τα στόμα αυτούς που δεν με πιστεύανε. Δεν ξέρω αν είχα κανένα τέτοιο. Απλά μου άρεσε. Δεν ήσουν τσαμπουκά, πάω να εκδικηθώ. Πάρα πολύ ήμουνα. Αλλά δεν ήταν εκδικητικό καθόλου. Ναι, αλλά κάποιοι άλλοι το είχαν καταλάβει ότι αυτή έχει προσόντα. Λέει αυτή, άμα δουλεύουμε, μπορεί να βγάζουμε πράγματα από εκεί. Είναι ψηλή, είναι λεπτή. Μαρcέλο, εγώ ξέρεις να σου πω ένα χαρακτηριστικό που έχω. Είμαι αγωνίστρια. Αυτό. Ίσως αυτό είδαν. Πέρα από το αθλητικό μέρος και το skill, γιατί ήμουν καλός χειριστής της μπάλας. Αργότερα απεδείχθη ως ψηλή και αθλητική, ότι ήμουν και καλός χειριστής. Και γι' αυτό έκανα και καριέρα στο beach volley. Γιατί εδώ είναι μια τεράστια διαφορά. Στο κλειστό βόλεϊ μπορείς να κάνεις καριέρα όταν είσαι πολύ καλός σε κάτι. Φυσικά χρειάζεται να είσαι καλός σε όλα, αλλά ακόμα και αν είσαι πάρα πολύ καλός σε κάτι, έχεις θέση σε μια ομάδα. Στο beach volley η διαφορά είναι ότι πρέπει να είσαι από όλα. Σε όλα καλός. Αν πούμε με άριστα το 10, να τα έχεις όλα τουλάχιστον 8. Τότε είναι πιο δύσκολο άθλημα. Είναι διαφορετικό. Σχεδόν το ίδιο άθλημα, αλλά... Είναι διαφορετικό. Θέλει άλλες αρετές. Ας πούμε, ξέρεις σίγουρα αυτός ο Τζιοβάνι που έπαιζε στην Εθνική Βραζιλίας, αυτός κάποια στιγμή έκανε αυτή τη μετακόμιση από το Σάλα στην Άμμο. Δεν πήγε. Δεν πήγε τόσο καλά. Κάποιος που δεν... Μπορεί να είναι αυτό που είπε και ξαναγύρισε στη Σάλα γιατί πάλι. Ο Τζιοβάνι ήταν καλό μόνο για να... Μην μιλήσουμε για τον Τζιοβάνι. Εγώ θεωρώ ότι ήταν ιδανικός παίκτης, εξαιρετικός. Οι συνθήκες μπορεί να είναι άλλες που δεν έπαιξε καλά. Μπορεί να μην είχε καλό συμπαίχτη. Ναι, ο συμπαίχτη να ταιριάζει, ανεξάρτητα αν είναι καλό ή κακό. Γιατί η Ζακελίνη με την που ξεκινήσαμε, η Τζάκη, αυτή έπαιζε με διάφορους συμπαίχτες. Δεν είναι μόνο να είναι καλός. Μπορεί να είναι καλός, αλλά να μην ταιριάζει με μένα. Ακριβώς. Αυτό είναι γάμος. Είναι ζευγάρι, είναι γάμος. Ότι να λέμε τώρα ότι ο Γιωβάνι δεν είναι καλός. Όχι, ποτέ, είναι καλός. Αλλά μπορεί να μην έχει βρει το συμπαίχτη που να του ταιριάζει, ας πούμε. Επίσης, θα ήταν καλό να ρωτήσουμε και τον ίδιο. Μπορεί να μην του άρεσε. Ναι, μπορεί και αυτό. Η Άμμο είναι άλλη. Πώς να κινηθεί στην Άμμο εκεί. Ανεβαίνει την δυσκολία γιατί έχει και η κούραση. Γιατί στο βόλι κουράζει 100%. Αλλά όταν μεταφέρει αυτό το άθλημα στην Άμμο,
κουράζεις πιο πολύ. Εξαρτάται τι σώμα έχεις. Και πάλι, σου ταιριάζει, δεν σου ταιριάζει. Γιατί έχει πολύ κούραση, αλλά και το κλειστό έχει κούραση. Και έχει συνεχόμενα χτυπήματα. Έχει συνεχόμενα άλματα σε ξερό. Μας δεν κάνει διαφορά όμως όταν κουράζεις, όπα, βγαίνει ένας, μπαίνει ο άλλος. Όχι, δεν είναι μόνο Συνάμω αυτό. δεν έχει αυτά. Πάνω στον ήλιο. Δεν έχει. Το κλειστό, γι' αυτό λέμε, κλειστό βόλεϊ στη Βραζιλία, λέμε, το κλειστό βόλεϊ. Είναι κλειστό. Ό,τι και να γίνει έχει ένα air condition που θα είναι εκεί στους 30 βαθμούς Ναι. κτλ. Όταν παίζει 12 η ώρα στο Ρίο ντι Ζανέιρο με 45 βαθμούς τον ήλιο, τι κάνει ένα αθλητής τέτοιο? Εκεί, εδώ μεταξύ ξέρεις, έτσι, στο Ρίο, στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, στο World Championships, ο πρώτος αγώνας ήταν 7 το πρωί. Γύριζα 4,5 ώρα το πρωί στο Ρίο και περπατούσα μόνη μου για να ξυπνήσω. Πώς να παίξεις 7 το πρωί? Το πρώτο σου παιχνίδι σε World Championships. Όχι απλώς. Σε αυτό το τεράστιο γήπεδο. Αυτό το τεράστιο γήπεδο στην Κόπα Και η Καμπάνα. άμμο τόση άμμο Βαθιά, ναι. να περπατήσει. Λοιπόν, παιδιά, είναι θέμα τι σου ταιριάζει, σε τι είσαι καλός, τι σ' αρέσει. Σε άλλους αρέσει να πούνε ότι μια μέρα δεν μπορώ, βρε παιδιά, να αγωνιστώ, αλλάξτε με. Στο beach volley δεν έχει τέτοιο. Δεν έχει, Το πολύ ένα time out. Θα να σε ζητήσεις. πιέσουν μέχρι να ζητήσεις να σταματήσεις το άθλημα, όχι τον αγώνα. Θα Και σε εκεί, πιέσουν. όπως το ποντοβόλεϊ, πιστεύω, έχεις ένα πλάνο. Ας πούμε, λέω, πάμε να παίξουμε σε ένα άτομο. Δηλαδή, εκεί Ναι, είναι το μάτς. ναι. Και εκεί Διαλέγεις σε το κουράζει, πιο σε ταιριαστό κουράζουν σε ένα... μάτς. Σε κουράζει και σε κουράζει και εδώ. Ναι. Εδώ, εγώ πιο πολύ κουρασμένη εδώ έφευγα, γιατί πρέπει να αντιμετωπίσεις με σκέψεις κακιστή. Ναι. Πού θα πας στη μπάλα. Πιο πολύ έβγαινα κουρασμένη πνευματικά παρά σωματικά. Πρέπει να σου πω ότι εγώ είχα σώμα για να παίζω ώρες beach volley. Δεν έπαθα ποτέ κράμπας. Είχα αυτό το σώμα και τη φυσιολογία Πρικισμένης. που είχα πολύ μεγάλη αντοχή. Αντοχή και στη ζέστη. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό αυτό. Βέβαια. Εντάξει, εδώ έχει πολύ ζέστη στην Ελλάδα, έτσι. Δηλαδή, άμα πας το καλοκαίρι εδώ, είναι, Ναι, δεν αλλά παλεύει. το παγκόσμιο πρωτάθλημα όταν γίνεται στην Κίνα, στην Ιαπωνία ή στην Κόπα Καμπάνα που έχει πάρα πολύ ζέστη Στην και Κίνα είναι υγρασία. πιο πολύ. Πολύ ζέστη, 43 Εκεί. βαθμούς. Στο Χονγκ Κονγκ δηλαδή, μου έχει τύχει να πέσει η διαιτητής από τη σκάλα, από τη ζέστη. Τι λες τώρα? Υποθύμησε. Και πάμε τώρα που είπε η Κοπακαμπάνα. Αυτή την εμπειρία να παίζει εκεί με 20.000 άτομα στην παραλία και άλλα 20 απ' έξω και το έχει ζήσει εσύ αυτό. Εμείς έχουμε ζήσει ως θεατής, εμείς βλέπαμε από τηλεόραση. Εντάξει, και εσείς έχετε παίξει μεγάλα παιχνίδια. Όχι, εδώ αλλά στο ποδόσφαιρο. οκ. είναι η δική σου ναι, εμπειρία ναι, εκεί. ναι. Πώς είναι αυτό το κόσμο που να σε φωνάζει να πάμε. Γιατί οι Έλληνες, ο Βραζιλιάνος αγαπάει τον Έλληνας. Εσύ το ξέρει. Και μοιάζουν και πολύ στον τρόπο Μοιάζουμε που... πολύ στην νοοτροπία, Ναι. χαρακτήρα, Ναι. τρόπο διασκέδαση, όλα αυτά. Πώς ήταν αυτή την εμπειρία εκεί με όλο αυτό το κόσμο, αυτή τη φασαρία? Γιατί είναι η φασαρία. Είναι ένα μεγάλο γήπεδο που φτιάχνεται εκεί μπροστά στο Τεράστιο γήπεδο. στο ξενοδοχείο εκεί. Φυσικό γήπεδο. Φυσικό γήπεδο. Και Ναι. γίνεται χαμός. Ο κόσμος στείνεται στην ουρά. Εάν το πρώτο αγώνα είναι 7, είναι από τις 6 στην ουρά. Φοράνε όλοι Μπάνκο του Μπραζίλ. Μπάνκο του ξέρεις. Μπραζίλ. Όλοι περιμένουν στη τηλεόραση, Ναι, όποιος ναι, είναι ναι. μακριά, γιατί σαν δίνει η Globo κατευθείαν. Εντάξει, ο βόλεϊ, εγώ πιστεύω, τώρα δεν ξέρω, αλλά τότε στην εποχή αυτή ήταν μετά από το ποδόσφαιρο. Όχι, το βόλεϊ είναι βόλεϊ. το πρώτο άθλημα στη Βραζιλία. Γιατί το ποδόσφαιρο δεν είναι άθλημα, είναι η θρησκεία. Ναι. Ωραία, Σωστό, ωραία. σωστό, Χωρίς, σωστά. Ωραία, σωστά το Χωρίς έλεγες. τα λέει. Ναι, ναι. Το ποδόσφαιρο είναι άλλο πράγμα. Και μετά Το είναι το άθλημα βόλεϊ, είναι το ξέρεις, βόλεϊ, το νούμερο ξεκίνησε με ένα. αυτή την επιτυχία του 92 στους Ολυμπιακούς Αγώνες που πήρανε χρυσό μετάλλιο. Μετά από αυτά έγινε χαμός. Στο βόλεϊ, ξέρεις, με το ανδρικό και το γυναικείο, πιστεύω... Είσαστε μεγάλη χώρα, παιδιά, και υπάρχουν, Ναι. υπάρχουν και χρήματα. Μπορεί να μην είναι απλωμένα στο λαό, Να σου πω αλλά κάτι υπάρχουν όμως. χρήματα για τις εθνικές σας ομάδες. Ναι, εγώ πιστεύω είναι για τις επιτυχίες που έχουν καταφέρει το βόλεϊ οι Βραζιλιάνοι, είναι λίγα τα λεφτά που... Έχεις δίκιο. Είναι πολύ λίγα. Ξέρεις τι με συγκλώνησε και είδα τελευταία και θα ήθελα πολύ να το αναφέρω εδώ. Η φίλη μου η Καρόλη Σόλμπεργκ
Την ξέρετε την Καρολίνα? Καρόλ Σόλ. Το έχω Είναι ακούσει. η κόρη της Ιζαμπέλ που πέθανε. Ναι, Αυτή τη οκ. στιγμή είναι από τα πρώτα ονόματα στο παγκόσμιο beach volley. Έκανε λοιπόν έναν οργανισμό εκεί, μια ΜΚΟ που λέγεται Λεβάντα. Πάσα Ναι. δηλαδή. Και παίρνει παιδιά από τις φαβέλες, χτυπάνε την πόρτα, τα καλούν για να Κοίτα, παίξουν η μαμά της βόλεϊ. ήταν πολύ δυνατή στη Βραζιλία και στα πολιτικά. Ναι. Αυτή ήταν πολύ. Πέθανε πολύ Ήταν πρόσμενα. είκονη στη Βραζιλία. Ιζαμπέλ είκονη στο... Έπαιρνε θέση πολιτικά. Δηλαδή, Ήταν υπουργός αθλητισμού ναι, όταν έφυγε από τη ζωή. μίλαγα. Ήταν Πολύ ωραίος σοβαρή. τύπος, πολύ σοβαρή. Ναι, και να σου πω κάτι όμως. Για αυτό που είπα πριν. Δεν έπρεπε να χρειαστεί να τα κάνει αυτή τη κίνηση. Έπρεπε από μόνη η πολιτεία, ας πούμε η κυβέρνηση Ναι. να επενδύσουν σε αυτά. Έχει Γιατί δίκιο. το βόλεϊ εκεί είναι... Πες μου, πόσους τίτλους έχει το βόλεϊ, μπορεί να είναι νούμερο 1, μέχρι σήμερα δεν ξέρω, σήμερα μπορεί όχι. Όχι, Αλλά είναι μια πετυχημένο. 20-30 ετία ήταν η Βραζιλία στη κορυφή. Δεν πάβει Έτσι. όμως και η ιδιωτική πρωτοβουλία να αποτελεί Αυτό κάτι είναι- στο οποίο πρέπει να σταθούμε και να πούμε πόσο ωραίο να το κάνει κανείς. Μακάρι να μου δώσει δύναμη ο Θεός να μπορέσω στην Ελλάδα να προσφέρω κάτι σε παιδιά που θέλουν να παίξουν βόλεϊ και να σπουδάσουν, μια υποτροφία. Το θέλω αυτό, το σχεδιάζω να το κάνω. Πάμε τώρα. Για να που- δώσω πίσω αυτά που μου έδωσε το βόλεϊ εμένα. Μου Ναι. άλλαξε τη Είναι ζωή μου στον μεγάλο, Κορυδαλό ναι, μεγάλωσα, είναι μεγάλο παιδιά. πράγματα για Και μου ανθρώπους. λες πώς ένιωθα να παίζω σε ένα γεμάτο στάδιο στην Κόπα Καμπάνα. Τα είχα Έχεις φανταστεί γυρίσει- ποτέ εγώ αυτά. Έχεις γυρίσει όλο ναι. τον κόσμο εξαιτίας του βόλεϊ. Όχι, αλλά κοίτα, οι μεγάλους ανθρώπους το άθλημα, δεν το λέω για να χαϊδεύω, γιατί εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους που χαϊδεύουν πολύ εύκολα, αλλά όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι του αθλητισμού έχουν αυτή την ανάγκη να δώσει κάτι πίσω. Ναι. Θα του δεις που πάντα θα πούνε εγώ θέλω να κάνω αυτό για να δώσω πίσω την εμπειρία μου, την αυτό. Έχουν αυτή την ανάγκη. Αλλά είπες ένα πράγμα πολύ ωραίο. Για να δούμε πώς βλέπεις τα πολιτικά μεταξύ, επειδή ξέρεις καλά τη Βραζιλία, έτσι όπως έχω ακούσει, δηλαδή πώς το βλέπει, τι διαφορά, τι κενά έχουμε Ελλάδα και Βραζιλία ο κόσμος εκεί περνάει δύσκολα, δεν είναι όπως εδώ. Εγώ το λέω στη γυναίκα μου πολλές φορές, όταν λέει και εγώ ήμουν φτωχή. Αλλά Δέσποινα, ο φτωχός στην Ελλάδα δεν έχει καμία σχέση με το φτωχό στη Βραζιλία. Ο φτωχός στην Ελλάδα είναι αυτός που δεν θα έχει το αυτοκίνητο που θέλει, που δεν θα φάει έξω όσες φορές θέλεις. Ναι. Ο Βραζιλιάνος φτωχός ξεκινάει την ημέρα και δεν ξέρει τι θα φάει. Κοίτα, θα σου πω τα κοινά σημεία. Τα κοινά σημεία είναι ότι ζούμε σε χώρες που μαστίζονται από πολλά θέματα και διαπλοκής και βγαίνουν σκάνδαλα στην επιφάνεια θλιβερά. Μπορεί να έχεις δίκιο σε αυτό που λες ότι πραγματικά ο κόσμος στη Βραζιλία πεινάει, αλλά πρέπει να σου πω ότι και στην Ελλάδα ζούμε βαθιά κρίση. Και υπάρχει κόσμος που σκέφτεται και που φτάνει 20 του μήνα και δεν φτάνει ο μισθός του. Και κόσμος που λες ότι ζει και σε μέτρια προάστια. Δεν ζει Ναι. στη Βραζιλία όπως είναι χαρακτηρισμένες φαβέλα. μερικές περιοχές, φαβέλες και είναι άθλιες. Και ακριβώς πίσω από την περιοχή που σου αρέσει έχει μία από τις την μεγαλύτερες μεγαλύτερη φαβέλες. φαβέλα. Ναι. Τα έχω ζήσει, τα ξέρω και λυπάμαι πολύ, ξέρεις γιατί λυπάμαι για τη χώρα σας. Γιατί έχει τεράστιο πλούτο. Ο καταμερισμός του πλούτου, δηλαδή στο 1 χιλιόμετρο, βλέπεις τα πάρα πολλά λεφτά. Γιατί στην Ελλάδα μιλάμε για λεφτά, αλλά δεν μιλάμε για τόσο πολλά λεφτά. Οι πλούσιοι στη Βραζιλία είναι πραγματικά πλούσιοι. Δεν πλησιάζουν. Δεν πλησιάζουν, ας πούμε, αυτός που έχει λεφτά εδώ, δεν πλησιάζει αυτός που έχει εκεί. Ακριβώς. Μπορεί εδώ να μην έχουμε μεσαία τάξη, μπορεί να μην πεινάμε δραματικά, αλλά δεν υπάρχουν και τα τόσα πολλά λεφτά. Ναι. Το απόλυτο χάος μεταξύ του ίδιου κόσμου. Πολύ και λίγο. Των ίδιων κατοίκων. Ναι. Αλλά εμείς μιλούσαμε. Είναι θλιβερό. Ας πούμε, να ζείτε οι φαντάσου. πλούσιοι. Εκεί είναι 500 μέτρων. Εδώ είναι η φαβέλα που είναι. Ναι. Και εδώ, 500 μέτρα μπροστά στη θάλασσα. Είναι η σπίτια του 2 εκατομμύρια ευρώ, 3 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Εν τω μεταξύ Τι ζείτε. μιλάω τώρα για
50 εκατομμύρια. Κατάλαβες. Πίσω από τα Πολλά κάγκελα. λεφτά. Πίσω έτσι. από τι? Όλα τα Ναι. σπίτια έχουν κάγκελα Αλλά ξέρεις των τι ανθρώπων που έχουν χρήματα. Ξέρεις τη διαφορά όμως, Έφη. Ας πούμε, έχουμε έναν ερωτήριο εδώ που κάνουμε και διαφήμιση εδώ για σας, να ξέρετε. Αυτό εδώ πουλάει για 10 εκατομμύρια κόσμο. Ο Βραζιλιάνος πουλάει για 250 εκατομμύρια κόσμο. Ακριβώς. Το ίδιο προϊόν. Η Φαντάσου αγορά τώρα, είναι διαφορετική αυτή. φαντάσου Βέβαια, τώρα γι' αυτό αυτό σε ένα συζητάμε. μήνα πουλάει για 10 εκατομμύρια. Αυτός εκεί πουλάει για 250 εκατομμύρια κάθε μήνα. Μα έχετε και πρωτιές, είστε η χώρα με τη μεγαλύτερη παραγωγή, όχι σιτηρών. Σε πολλά πράγματα. Σε πολλά, σε σε κρέατα. κρέατα, σε πολλά πράγματα. Σε πρωτεΐνα, όχι σε κρέατα. Σε πρωτεΐνα. Δηλαδή, Λέμε, κοτόπουλο, κοτόπουλο, τα αυγά, πάντα. Γαλατούλα, ναι, γαλατούλα, όλα. ναι, Ό,τι είναι έχει στο κόσμο. σχέση σε άγρο, πώς είναι. Αλλά έχουμε τα προβλήματά μας. Η Βραζιλία είναι ένα από τους μεγαλύτερους παραγωγούς καφέ του κόσμου. Οκ. Αλλά το νεσκαφέ που πουλάει σε όλο τον κόσμο, το πουλάει η Ελβετία. Η Βραζιλία πουλάει το κρόκο του καφέ. Ναι. Η Ελβετία που δεν έχει ούτε ένα δέντρο, ούτε μισό δέντρο. Δυστυχώς αυτή είναι η Καταλαβες. ζωή. Το επισεργάζει αυτό το προϊόν και το πουλάει 15 φορές πιο Η πολυεθνική που ακριβώς. το έχει. Καταλαβες. Έχουμε Πορτοκαλί. πολύ τέτοια με σόγια. Βγάζουμε το πορτοκάλι, Και γυρνάει. πουλάμε αλλού και γυρνάει, Χυμό. αγοράζουμε το χυμό από άλλη. εκεί που το πουλήσαμε εμείς. Το πουλάμε 20 λεπτά το κιλό και γυρνάει 3,5 ευρώ το χυμό. μπουκάλι το... Σωστά. Κατάλαβες. Για- Αλλά πού να πάμε, είχαμε ένα καλό, να μην λέμε το όνομά του. Ψεύτικες ανάγκες έχουμε όλοι δημιουργημένες, ότι πρέπει να ζούμε με αυτά τα δεδομένα στοιχεία, δηλαδή να έχουμε αυτό το αυτοκίνητο για να χαρακτηριζόμαστε ευτυχείς. Ναι. Όταν πάψουμε να έχουμε αυτές τις ψεύτικες Έλα, ανάγκες, ναι. θα είμαστε πιο χαρούμενοι. Ναι. Συζητάγαμε αυτό, δεν συζητάγαμε Ναι. αυτό. Και γι' αυτό αυτές οι πλαστές, οι κατασκευασμένες ανάγκες, εγώ βλέπω ότι στο βραζιλιάνικο κόσμο δεν υπάρχουν. Ο κόσμος σας είναι υπάρχει. χαρούμενος, η μάζα είναι Όχι, χαρούμενη υπάρχει, στην αλλά παραλία. υπάρχει σε πολύ. λιγότερο ποσοστό Όχι, εδώ. εγώ πιστεύω οι Βραζιλιάνοι είναι χειρότεροι Όχι. από τους Έλληνες αυτά. Έτσι λέει. Χειρότεροι. Τουλάχιστον στην περιοχή μου στο Σαν Πάολο είναι χειρότεροι και πολύ χειρότεροι. Ναι, γιατί το Σαν Πάολο είναι πιο Είναι business διαφορετικό, wise. Ναι, είναι ναι. πολύ χειρότερο. Το Ρίο όμως Ο Ρίο είναι βλέπεις πιο τον κόσμο. cool οι άνθρωποι, περπατάνε εκεί, ξέρεις. Στο Σε Ρίο είναι η Σαϊονάρα, παραλίες, Σαϊονάρα, ένα easy. μαγιό. Στο Σαν Ακριβώς. Πάολο είναι πολύ χειρότεροι. Και όσο πας και πιο κάτω, είναι ακόμη χειρότεροι. Δηλαδή πας Παρανά, Rio Grande do Ναι. Sul, είναι όλοι αυτοί. Αλλά πιστεύω στο Είναι Σαν πιο Πάολο είναι Γερμανοί. χειρότεροι. Γιατί το Σαν Πάολο είναι το Είναι κέντρο, το business. το Ο- business το- κέντρο. το- Όλα ναι, τα ναι. λεφτά της χώρας είναι Ωραία. εκεί. Κατάλαβες, είναι εκεί. Άρα βλέπεις λοιπόν τι ζούμε. Ζούμε σε αυτό και χορεύουμε σε αυτό το ρυθμό. Έλα, ναι. Εμείς λοιπόν που μπορούμε και εσείς που παίζετε foot volley και εγώ που παίζω beach volley να πετάξουμε αυτά τα πανάκριβα παπούτσια που πρέπει τυπικά Ναι, να ναι. αγοράσουμε Εγώ- για να ναι. χαρούμε το παιχνίδι. Εγώ σήμερα είμαστε έχω ευτυχισμένοι, δεν είμαστε. Ναι. Εγώ σήμερα Σούπερ. έχω βάλει παπούτσια επειδή η γυναίκα μου ντρέπεται. Εγώ πάω να πάρω τα παιδιά μου με σαϊονάρα. Εσύ το ξέρει. Στη Βραζιλία, στο Ρίο ειδικά. Είναι όλη μέρα με σαϊονάρα. Έτσι. Δεν φοράμε άλλο. Πάμε σε εστιατόριο με σαϊονάρα. Με σαϊονάρα. Πάμε σε σουχασκαρία με σαϊονάρα. Έτσι ακριβώς. Πάμε στη τράπεζα με σαϊονάρα. Είναι το παπούτσι μας. Θα έρθετε μαζί μας λοιπόν που θα φύγουμε 27 Ιανουαρίου να πάμε training camp. Foot Σε volley, πού? beach volley. Πού, εδώ? Ρίο. Α, στο Ρίο. Ρίο. Μπορεί να πάει. Μπορεί να είμαι Να εκεί. είναι. Έλα, το Γκλέιτον, καλύτερο- να Μπορεί να είμαι παίξουμε. εκεί. Ναι. Το Μπορεί καλύτερο είμαι είναι εκεί. να είστε Να στην κάνουμε ίδια και- περιοχή Ναι. ή να πάτε στο σπίτι του στη Σακουαρέμα. Σου λέω όποτε θέλεις. Ωραία, ωραία. Όποτε θέλεις. Θα θα είναι ταξιδέψω ωραία. 3 μέρες νωρίτερα. Ναι, όποτε θέλεις να βρούμε και τα μέρη εκεί, τους ανθρώπους που μπορούν να σε πρέπει, που βοηθήσουν. μπορεί να σε βοηθήσουν σε Τέλεια. αυτά. Πολύ θέλω, πολύ. Και θα είναι Ωραία. τιμή μας να το κάνουμε αυτό, να ξέρεις. Πάμε τώρα. Φτάσαμε στο Παναθηναϊκό. Πήραμε 5 πρωταθλήματα στο Παναθηναϊκό. Πώς ήταν Πω, τα καλύτερα μου χρόνια, παιδιά. Έπαιζα πολύ καλά, χωρίς τραυματισμούς, ήμουνα πιτσιρίκα. Έπαιζα πολύ καλά, πραγματικά. Εθνική ομάδα, 5 πρωταθλήματα, μια ομάδα, μοντέλο ήταν ο Παναθηναϊκός.
Νούμερο 1. Έπαιρνε επί σειρά ετών πρωταθλήματα. 5 πρωταθλήματα συνεχόμενα είναι. Συνεχόμενα ή χάσαμε ένα μια χρονιά. Μία χρονιά που Αλλά ήταν 2, μία διακοπή και μετά 3. Ναι. Ή 3, μία διακοπή και. Ναι, αυτό 2. σημαίνει όμως ότι υπήρχε μια παντοδυναμία. Ήμασταν ομάδα πρότυπο. Και ποια είναι η Πέρασα ομάδα πολύ που ωραία. σας χάλασε το 5? Η σειρά αυτή. Νομίζω τότε ήταν τα Βρυλίσια. Που έκαναν ένα μπαμ μετά. Τελευταία χρονιά θυμάμαι που έπαιξα, το 98 σταμάτησα εγώ. Ναι, Αλλά κερδίσαμε στον τελικό τα Βρυλίσια. Πήρα το τελευταίο μου πρωτάθλημα και αποχώρησα. Αποχώρησες εκεί, ψηλά. Αποχώρησα με πρωτάθλημα και είπα ότι θα πάω να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου στο beach volley. Γιατί δεν υπήρχε κανένας τρόπος. Τα έβλεπα, τα έβαζα κάτω, τα μέτραγα. Δεν υπήρχε τρόπος να κυνηγήσω το όνειρο των Ολυμπιακών Αγώνων. Είχες συσκεφτεί, ξέρεις, πότε σου ήρθε αυτή η ιδέα, ξέρεις αυτό? Μέτρησα τις δυνάμεις μου. Έπαιξα ένα ευρωπαϊκό beach volley χωρίς να προπονηθώ. Ένας Ιταλός προπονητής με έπιασε μαζί με τη συμπαίκτριά μου τη Βάσο και μας είπε ότι κορίτσια. Αλλά είσαστε με τη Βάσο από την αρχή. Από την αρχή, ναι. Από την αρχή. Και μας έπιασε, μας είπε ότι θυμηθείτε ότι η ομάδα σας θα αφήσει εποχή στο ευρωπαϊκό στερέωμα. Ήταν πολύ έμπειρος. Εμείς τότε δεν είχαμε προπονητή. Ταξιδεύαμε μόνες μας, κοιτούσαμε έτσι. Βλέπαμε, κλέβαμε μερικά κόλπα, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Μας έπιασε λοιπόν, μας προπόνησε και λίγο μαζί με την ομάδα του και τον κερδίσαμε την ίδια χρονιά. Κερδίσαμε τις Ιταλίδες. Και όντως πραγματικά μέσα σε 2 χρόνια βγήκαμε πρωταθλήτρες Ευρώπης 2 φορές.